πάντα σου. Οδήγα πιο δεξιά, μένεις μες στη μέση της στράτας. Και οδήγα πιο καλά, ζάλισες με. Τον πάτησες! Έτσι λύσες τώρα, μα πού είναι ο νους σου? Εσύ βαρά μπάλατη, θα τώρα στην ταπέλα. Πώς αισθάνθηκα, αφού δεν έκαμε σάλτ. Και δεν έκαμε λακτρά, δεν σου βγαίνει στον πρώτο και χώρες πίσω. Να θέλουμε το τσαόσι να μετρήσει. Κι όλοι μαύρε. Γεια. Χαιρετούμε. Αν μάθει η μάνα σου ότι έχασες το μισό άσχερο γιατί είσαι άξιτε, αντίσχυ σου. Εμάς σε σέρα, να το καλύψει η ασφάλεια.